Ελάτε να ανεβούμε μαζί στο όμορφο εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου στην Αύπακτο. Από εκεί η θέα στην πόλη είναι φανταστική. Στην επιστροφή μας θα επισκεφτούμε και το Ασκληπιείο της Ναυπάκτου, αρχαίο ιερό αφιερωμένο στον Ασκληπιό, θεό της ιατρικής και της υγείας. Αυτό είναι το μονοπατάκι που ανεβαίνει στο εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου. Πολύ ωραίο είναι, με πολλά κυπαρίσια, που είναι και κημητήριο εδώ ο χώρος. Αυτό ήταν, ανέβηγα. Εύκολη ανάβαση, μικρό το μονοπάτι. Για πάμε να δούμε το εκκλησάκι τώρα και τη θέα.
Αυτός λοιπόν είναι ο Άγιος Γεώργιος. Ωραίο όμορφο κλεισάκι. Έχει και αγιογραφίες απ' έξω. Ωραία, πάμε να κατέβουμε τώρα από την πίσω μεριά. Έχει και ένα άλλο μονοπατάκι πίσω ακριβώς από το κημητήριο. Και πολλά φραγκόσικα, δάσος ολόκληρο. Έχουν και καρπούς αυτά, κάποιοι τους τρώνε, αν ξέρεις πώς να τα καθαρίσεις, γιατί έχουν πολλά μικρά αγκαθάκια και είναι λίγο επικίνδυνα. Και μια όμορφη πλατιούλα ακριβώς από κάτω. Έχει και ένα άγαλμα για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ένα λαμπαδιφόρο που τρέχει.
Αυτό είναι το ιερό του Ασκληπιού λοιπόν, δηλαδή μια ιατρική σχολή στην ουσία. Ανεβαίνεις κάποια σκαλάκια, αλλά είναι και πολύ ωραία η θέα εδώ και το τοπίο πίσω.